Καλώς τον κύριο Τοφή. Τι που κάνεις κόρη Μαρία, είσαι καλά κόρμα? Καλά είμαι κύριε Τοφή, πέρασε μέσα. Ευχαριστώ σου κόρη μου, μακάρι να είσαι καλά. Έλα κάτσε κύριε Τοφή. Ευχαριστώ σου κόρη Μαρία. Θέλεις καφέ να σου κάνω κύριε Τοφή? Όχι κόρμα μου, ευχαριστώ, μα το κύριε να με μου το λαλείς κόρη Μαρία. Σαν να με μου αρέσει κόρη. Κύριος είναι ο Θεός κόρη. Έχει τόσα χρόνια που μας τη γειτόνι και φίλοι δαμέ, οι τυπικότητες δεν χρειάζονται κόρη μου. Εκτός που εγώ είμαι ένας απλός χορκάτης βρακάς. Μα το κύριε ο λαλός σου το πουσεύω. Τούτον ευχαριστάμε πολλά κόρη Μαρία. Μα θα με ευχαριστούσε περισσότερο να μου ελάλες σκέτο Τοφή ή παππού Τοφή. Εντάξει παππού, έφερες το πουκάμισο να σου το σάσω? Φέρα το κόρη μου, μα είναι κόπος κόρη Μαρία. Αφού είπα σου που τηλεφώνησες παππού, είναι κανένας κόπος. Μα όχι να στις φασαρίες με τον μάστρο σου κόρη μου και να χάσεις τη δουλειά σου. Χαρά στη δουλειά που να χάσω. Έτο, νυχτοξημερώνουμε όλη νύχτα πασούν τη μηχανή, όπως και τόσες άλλες χιλιάδες Κυπρέες που δουλεύουν στα σπίτια τους και παραπάνω μας τώρα τρώμε στους κόπους μας. Πρέπει να θωρείς έτσι το πράγμα κορούα μου. Ακούεις πως έχεις και 2 εκατομμύρια κόσμο έξω που δουλειά μες στην Αγγλία. Για τούτον έχεις δίκιο παππού. Για τούτη την περίσταση εκμεταλλεύκονται την ημαστόρη και ως που παρρύφκουν κάτω τις τιμές στο φουστανιό. Μα πρέπει κορούα μου, διότι μια μπορεί η κρίση, που την άλλη η κατάσταση και εκτός που είναι κόρη. Όπου είσαι έναν κόφτη και ένα σιεράν τώρα και κράει και 3.000 λίρες, επίε κι άνοιξε δικό του εργοστάσιο. Και κόφκει το λεμόνο ένας του άλλου κόρη. Έτσι και τούτον οι μαστόροι τους οι Εβραίοι εκμεταλλεύκονται τις ίδιες περιστάσεις και ρίχνονται και γίνουν σε τιμές τους κάτω κόρη. Έτσι λένε οι φακτοριτζίες παππού, για να μην τους μουρμουρούν οι μεσίνες. Άκουε πολλά και πίστευκε λίγα κορούα μου. Είναι τα προχτές που κουβάγγεζα με τον Πίτερ Κότα και τώρα μας πως είναι το πιπίλα φακτόρι και πάνω στο πιπίλα φάσολιντα που το λαλούσε και πάνω στο Τσίρι House. Πού παππού, Τσίρι House, πού είναι τούτο? Και από το Χάρι και η κόρη μου να κομμ πιο πάνω Τσίρι House, Μάνα House, κάτι τέτοιο το λαλούσε. Που λαλείς κορούα μου κουβέντιαζα με τον Πίτερ και λάλε μου ότι δυσκολέψαν τα πράγματα τα τελευταία 4-5 χρόνια κόρη μου. Αφού λάλε μου ο Πίτερ ότι ο Μπρίτερα επήγαινε 4 βολές το χρόνο holiday κόρη Μαρία. Ενώ τώρα με τα δυσκολία να τα καταφέρει να πάει και βολές το χρόνο μόνο. Μου λαλείς έτσι παππού και να με βάλεις να πιάσω τα κλάματα. Νταλούσε να πάει 4 φορές, αφού προχτές αγόρασαν κινούρκο μεσεντές 50.000 λίρες. Ό,τι και να πεις όμως έχει και εκείνος τις δυσκολίες του κόρη, μην ακούεις λόγια. Είναι τα προχτές που μου και πάνω και η κόρη αναγκάστηκε και έσκιοξε 2 εργάτριες του. Αλλά όπως συζητήσαμε το αύξηση. Όχι κορούα μου, όχι. Ένα άλλο που έγινε και φασαρίας μέσα εκεί. Σίγουρα έντες είσαι δηλωμένες ή ζητήσαν το holiday money. Κορούα μου, που αφού λαλό σου έγινε και μέσα εκεί τσακωθήκανε, μαλλιοτραβηχτήκαν τούτη κούλα η Κυπρέα με την μέρη την Καλαμαρού. Τότε σίγουρα καλό εφατσάραν τον ίδιο άνθρωπο και δυο. Τούτα γίνονται παππού. Όχι πως με κόφτει δηλαδή, αλλά ξέρεις ποιος ήταν? Είναι ο μάστρος τους ο Πίτερ. Ήταν τα λόγια που λαλείς κόρη του. Ο Πίτερ δεν επιτρέπει έτσι παταλόγιες μες στο εργοστάσιο του κόρη μου. Αφού της Κάφκας του κόρη Μαρία το τσέκι δεν πήγε στο έσω για να μην έρχεται στο εργοστάσιο καθόλου. Εμπαλού αρκεψε η φασαρία και γίνει η παρεξήγηση. Τα παρεξήγηση παππού. Όχι πως με κόφτει δηλαδή, αλλά να με φάει περιέργεια. Λάλεζε να με σπάσεις. Το κόρη μου η κούλα. Η κούλα? Ποια είναι τούτη κούλα? Είναι η Κυπρέα κόρη μου η κούλα. Που λαλείς εγριάστηκε το ψαλίδι της Καλαμαρού διότι έσπασε το δικό της. Η Καλαμαρού είπε της εκεί είναι πάρτο. Έπιανε τον τσικούλα που λαλείς, έκαμε τη δουλειά της, άμα και τέλειωσε, εποτάβρισε το της Καλαμαρούς. Και είναι επειδή ήταν απασχολημένη όμως κόρη μου, λαλεί της Κυπρέας, βάρτο κι που ήτανε. Η Κυπρέα παρεξήγησε τη, άρπαξε την που τα μαλλιά. Τσακωθήκαν και μέσα και μαλλιοτραβηχτήκαν και βορήσαν και χωρίσαν τους. Όχι σιόρ, έγινε έτσι πράγμα? Άλλο κορούα μου και ο μάστρος ύστερα κάλεσε τις και μέσα στο γραφείο και πολλόγιασαν τις. Καλά, Αντζίνος δεν τους εξήγησε ότι ήταν παρεξήγηση.
Αλλά μπορεί να μην ήθελε να γίνει ψύχρα μες στο εργοστάσιο του. Όσο για εκείνον έχεις δίκιο, κόρη μου, υπάρχει κάμποση ψύχρα μες στο εργοστάσιο του, αφού και αυτή δώσε τράχει την κόρη καχού. Μα το Θεό, δεν είπα σου το άλλο που έκαμε προχτές που έραφκε εκείνα τα φίνιτα. Είναι παππού, το κοντόν το φουστάνι λαλούν το μίνι. Κουκουφό να μείνει βοτσίνου. Που λαλείς έραφκε τούτα κοντοφούστανα κόρη μου και μέσα και έβαλε μια καπελάτσα κόρη 3 μέτρα. Και έγραφε πάνω προς όλες τις εργάτριες του εργοστασίου τούτου. Απαγορεύεται αυστηρά οι εργάτριες αυτού του εργοστασίου να φοράνε μίνι στην ώρα εργασίας, διότι την περασμένη εβδομάδα ο ιεράς μας ο Κωστής έκαψε 6 φουστάνια και το χέρι του. Α, άκουσε τον μάστρο μου. Ένα λεπτό να πάω να ανοίξω. Έλα μέσα, μάστρε. Γεια σου, Μαρία. Να σας συστήσω, κύριε Ανδρέα. Απ' εδώ ο παππούς μου ο Τοφής. Παππού, ο μάστρος μου Ανδρέας. Εδώ πολύ, κύριε Τοφή. Και εγώ το γιο μου, και εγώ χαίρομαι. Έφερες τη δουλειά της Μαρίας μας. Έφερα της, κύριε Τοφή. Ακού να σου πω, Μαρία, να προσέχεις να κοντεί η δουλειά σου. Μα μάστρε. Με μάμε ξημά. Είναι 60 που σου έφερα πίσω να ξυλώσεις. Εν κάνει μου πάει σπάστε ψαλικές. Έκοψες μου και τούτα μαυροέλημα τα λούπνια είναι τα πιο μίσια. Πού είναι να μπει το κουμπί τα μέσα τα. Χα, πέ μου, πού είναι να μπει, πού είναι να νους σου. Πάστε στη μέση μου. Τιμές, κύριε Τοφή, να που είπες. Μάστρε, εν άκουσες καλά. Ο παππούς μου ο Τοφής λαλεί εν είναι ανάγκη να αρκέψεις τις φωνές. Ναι το γιο μου. Έχει ανάγκη να αρκέψεις τις φωνές. Κάμε ένα κον υπομονή και κάμε και ένα κοσκόντον πάνω στις τιμές σου γιο μου. Άμα τους διάς καλύτερες τιμές είναι να σου κάνουν καλύτερη δουλειά. Είπα σου το πολλές φορές. Έχει και άλλες μεσίνες. Οι Ινδιάνοι ράχουν τη μισή τιμή. Το ίδιο φουστά είναι τη μισή τιμή. Δεν είπα τίποτε. Ναι, γιο μου, για εκείνον δεν είπε τίποτε. Η Μαρία δεν σας πριλίωνες εν τη χάναμε για λόγου σου και λάλε μου πόσο καλό καρτομπλάσμαν είσαι, ευγενικός, υπομονετικός. Να κοτσιγκούνεις πάστε στη μέσο μα. Τσιγκούνεις, α. Αφού τη ζει με τσιγκούνεις, να πάει να βρεις άλλο μάστρο. Αχ, κύριε Τοφή, δουλειά που μου κατάφερες. Έχασες μου τη δουλειά μου. Χίλια συγγνώμη, κόρβα μου. Εγώ την αλήθεια που πάω γέριμος. Έτσι ξέρα εγώ πως να φέρει κακό. Άνθρωπος στην ηλικία σου παππού, έπρεπε να ξέρεις ότι η αλήθεια είναι πικρή και έχει πλάσματα που τη δέχονται. Τον ήξερα το κόρβα μου, αλλά η ζωή εδίδαξε μου και άλλα πράγματα. Είναι τα πράγματα. Πάντα πίσω από κάθε δυσκολία, κόρβα μου, έχει και έναν καλό. Είναι τα καλό, κύριε Τοφή. Ένα στραφεί ο μάστρος μου πίσω να μου φέρει δουλειά. Εγώ εκείνο δεν το πιστεύω, κόρβα μου. Αλλά τώρα ενάσεις παραπάνω καιρό να μου θάσεις και το πουκάμισο.